Αγαπητοί φίλοι, από τη σημερινή εκπομπή θα εγκαινιάσουμε μία μικρή ενότητα, μία καινούργια ενότητα στην εκπομπή μας. Η ενότητα θα λέγεται «Τι σημαίνει» και όταν λέμε «τι σημαίνει» θα βρίσκουμε κάποιες λέξεις σημαντικές ή έννοιες από το χώρο της τέχνης, της μουσικής, των τεχνών, της φιλοσοφίας, της αισθητικής και με σύντομο τρόπο θα προσπαθούμε να τις περιγράψουμε νοηματικά. Τι σημαίνει. Σήμερα θα ασχοληθούμε με μία πολύ ενδιαφέρουσα έννοια, μία βασική έννοια του Αριστοτέλη και αυτή είναι η λέξη εντελέχεια. Ο Αριστοτέλης ήταν ευφιέστατος νους. Γι' αυτό το λόγο, συχνά, οι λέξεις που χρησιμοποιούσε δεν του έφταναν για να αποδώσουν το νόημα που είχε στο μυαλό του. Έτσι, προσπαθούσε να βρει, να ανακαλύψει νέες λέξεις οι οποίες θα μπορούσαν να καλύπτουν με επάρκεια αυτό που ήθελε να αποτυπώσει νοηματικά. Αυτό ονομάζεται νεολογία, η γέννηση νέων λέξεων, οι οποίες θα μας βοηθήσουν να αποσαφηνίσουμε τις έννοιες που επιθυμούμε. Τι είναι η εντελέχεια. Η εντελέχεια είναι μία ολοκλήρωση διαδικασίας από μία κατάσταση σε μία άλλη κατάσταση. Η εντελέχεια σημαίνει την κατάληξη, το τέλος μίας εξελικτικής πορείας. Ποια είναι όμως αυτή η εξελικτική πορεία. Ο Αριστοτέλης διακρίνει δύο βασικές υπαρκτικές καταστάσεις. Η πρώτη κατάσταση είναι το δυνάμιον. Δυνάμιον. Το δυνάμιον είναι η ύπαρξη εκείνη που κατ' ουσίαν ακόμα δεν είναι ύπαρξη, γιατί χαρακτηρίζεται από ένα σύνολο δυνατοτήτων. Άρα το δυνάμιον στην ουσία είναι η δυνατότητα. Η δυνατότητα. Το δυνάμιον ακόμα δεν είναι ον. Μείον. Ο σκοπός του όντος στη δυνατότητα είναι να εξελιχθεί, να πραγματοθεί σε ενεργεία ον. Άρα λοιπόν το δυνάμιον μας οδηγεί σε ενεργεία ον. Όταν το δυνάμιον ως ένα σύνολο δηλαδή δυνατοτήτων εξελίσσεται, η εμπραγμάτωση του όντος είναι το ενεργεία ον. Όλη αυτή η εξελικτική διαδικασία από τη δυνατότητα, η οποία δεν ορίζει την ύπαρξη ακόμα, φτάνοντας στον απόλυτο βαθμό της πραγμάτωσης του όντος, όταν αυτό πια γίνεται ενεργεία ον, λέγεται εντελέχεια. Είναι λοιπόν η εντελέχεια ταυτίζεται με την ουσία. Ο Αριστοτέλης εισηγείται με παρησία ότι ο βαθμός πραγματικότητας του όντος είναι όταν αυτό ταυτίζεται με την ουσία του. Δηλαδή η αριστοτελική ουσία είναι ότι κάθε τι είναι όταν αυτό το βασικό πράγμα που το χαρακτηρίζει υφίσταται. Γιατί αν δεν υπάρχει, δεν είναι. Είναι λοιπόν το κύριο χαρακτηριστικό του όντως η ουσία του, η οποία ταυτίζεται με το τέλος, την τελολογία, την εξελικτική δηλαδή πορεία, ότι κάθε τι έχει ένα τέλος. Ένα παράδειγμα, φανταστείτε μία προνύμφη. Η προνύμφη είναι αυτό που γεννιέται λίγο από το κουκούλι και πρόκειται να γίνει πεταλούδα. Ο Αριστοτέλης λοιπόν θα έλεγε ότι η προνύμφη είναι ενδυνάμιον, αλλά η προνύμφη δεν είναι όν ακόμα, δεν έχει ύπαρξη. Ποιος είναι ο σκοπός λοιπόν της προνύμφης? Ο σκοπός της προνύχτης είναι να προδιαγράψει το σκοπό της ύπαρξής της, να πραγματοθεί.
Και πώς θα πραγματοθεί η προνύμφη? Όταν γίνει πεταλούδα. Άρα η προνύμφη μόνο όταν είναι πεταλούδα, μόνο όταν πια φτάσει στην απόλυτη πραγμάτωσή της, θα αποκτήσει την ουσία της. Και όταν αποκτήσει την ουσία της, θα γίνει ύπαρξη, θα γίνει όν. Είναι λοιπόν η εντελέχεια, είναι η εμπραγμάτωση ακριβώς του όντος, όταν αυτό από δυνάμει όν γίνεται ενεργεία όν. Άρα λοιπόν θυμόμαστε δυνάμει όν, δυνατότητες, μη ύπαρξης ακόμα. Όλη η διαδικασία της πραγμάτωσης, της εξέλιξης του προδιαγεγραμμένου σκοπού κάθε ύπαρξης, ένα κομμάτι μάρμαρο. Ένα κομμάτι μάρμαρο είναι δυνάμιον για τον Αριστοτέλη. Τι σημαίνει? Ότι έχει τη δυνατότητα να γίνει ένα υπέροχο άγαλμα. Αλλά για να γίνει άγαλμα πρέπει να ακολουθήσει όλη την εξελικτική πορεία. Πρέπει να πραγματοθεί. Όταν γίνει λοιπόν από δυνάμιον, γίνει ενεργεία ον, θα αποκτήσει την ουσία του. Θα αποκτήσει το βασικότερο χαρακτηριστικό του, που αυτό είναι να είναι άγαλμα. Έτσι, η προνύμφη για να υπάρχει πρέπει να είναι πεταλούδα. Η μαρμάρινη στήλη για να υπάρχει πρέπει να είναι άγαλμα. Έτσι και ο άνθρωπος πρέπει να πραγματώσει τις δυνατότητές του, έτσι από δυνάμει ον να γίνει ενεργεία ον. Αυτός είναι ο πολύ ενδιαφέρον όρος που ονομάζεται εντελέχεια.